σπόρος. Τι μας διδάσκει ένας σπόρος με το όνομά του? Σύμφωνα με τον κώδικα του Έλληνος λόγου, ο σπόρος σημαίνει σίγμα το εσωτερικόν, πο, πυρ, ρο, που ρέει. Ο σπόρος φανερώνει την έννοια του ρήματος σπάος πο για να δηλώσει ότι είναι ένα αποσπασμένο μέρος ροής από ένα σύνολο παραγωγής. Ο σπόρος δηλώνει ότι από την σίγμα, δηλαδή έσω ύπαρξή του, θα τολμήσει πόρος το πέρασμα, θα βρει την οδόν, θα εκκινήσει την πορεία του. Αυτός ο σπόρος, αν όλα πάνε καλά, θα φέρει εισόδημα, δηλαδή θα αποδώσει πόρους για τον σπορέα. Σαν σπήρα ή ελικοειδός, έχει φυλαγμένη την δύναμη του έσω πυρός, αναμένοντας την κατάλληλη στιγμή που θα βλαστήσει. Η σπήρα είναι το έσω τόλμημα, το οποίο όταν περατωθεί η διαδικασία θα του αφήσει την πείρα, δηλαδή η πείρα αρχικώς είναι η απόπειρα, το τόλμημα, που εν τέλει φέρνει πείρα, δηλαδή εμπειρία, μάθημα. Τέλος ο σπορεύς, το σπορ, δηλαδή το έσω πυρ, θα το στείλει εύς, δηλαδή επί της εκτάσεως, και τότε θα έχει ένα καλό αποτέλεσμα που θα τον εκαταστήσει εύπορον με καλό εισόδημα. Αν τώρα προσεγγίσουμε πνευματικώς την λέξη σπόρος, συνάγουμε πολύτιμα συμπεράσματα. Ο σπόρος είναι η έσω δύναμης που μας σωθεί να τολμήσουμε το πέρασμα από την λύθη στην αναζήτηση του πυρός της γνώσεως. Το τόλμημα αυτό θα αποδώσει σπόρο, δηλαδή πνευματική περιουσία. Τότε με σπόρος, δηλαδή με έσω πύρινη δύναμη, θα ανεβούμε στο όρος, από όπου θα έχουμε μία καλή όραση. Ο σπόρος μας διδάσκει δια του κρυμμένου λόγου του, διότι τα άφωνα σίγμα πι μας παραπέμπουν στη σιωπή, που είναι σίγμα το κρυμμένο έπος, ενώ η συλλαβή ρος μας φανερώνει το ρήμα ρέο, δηλαδή λέγω. Όταν φωτιστούμε από τον πύρινο λόγο, που για μας δεν θα είναι πια εν σιωπή αλλά κατανοητός, καλούμεθα να σπείρουμε αυτόν. Όταν σπείρω, περί του σπί έσω πυρός ήρω ομιλώ. Σίγμα πύρα είναι τέλος η έσω παρόρμησης να τολμήσουμε. Αυτή η απόπειρα θα φέρει την ανάλογον πύρα, που είναι το πολύτιμο δίδαγμα.